Μωρέ, σήμερα με ξυπνώ αυτή την φορά. Πρέπει να περάσει. Έχουμε υγεία, χαρά, προκοπή και Άγιε Τάφη να μας ευλογούν πάντοτε. Πάτε το λόγο. Καλή Ανάσταση σε εσάς. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μαρία, εγώ είμαι. Γεωργίου, εγώ είμαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδόμεθα υπέρ των ακολουθούντων την υπάνηση των ιερών επιταφείων, υγείας, σωτηρίας και βοηθείας υπέρ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδόμεθα υπέρ των ψευδούς έτρων πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρων, φιλοχρήστου ημών ελληνικού στρατού, και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την όξεν αναπέμπαμε, του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματος, και αεί, και εις Θεόνας των αιώνων. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα σε όλους μας. Και του χρόνου να είμαστε γεροί και ούτως ώστε να ξανανταμώσουμε δύο ενορίες όπως κάθε χρόνο τα τελευταία 7 χρόνια πάντα. Για να δούμε τώρα πώς συγκρίζουμε τα αυγά. Ξανά. Δεν θα κάνουμε άλλο. Και πάλι το κοινό. Πάμε πάλι τροπολόγια. Γράμμις πάση. Ναι, αέρα. Και ο γυρός. Γιατί αύριο θα
υγεία, χαρά και δύναμη στα παιδιά του. Βοηθάει τα παλικάρια. Αύριο πότε θα κυνηγήσουμε, τι ώρα? 9. Φωτογραφία δεν μας βγάλατε όμως. Κάνει. Κράτα του Γιώργου, κράτα του Γιώργου. Πάμε τώρα, πάρθαμε. Πάμε τώρα.